σε καιρούς σαν τους σημερινούς. Ένα ρίσκο πόσο μεγάλο μπορεί να αποδεχθεί. Πόσο άγνωστη μπορεί να φανεί μια αρχή. Πόσο παραπάνω επιβλαβής είναι η αποτυχία από την απραξία. Για δρόμους απέραστους το διαβάζουμε μέχρι σήμερα. Πόσο θάρρος τολμάς να διαθέσεις. Άραγε πώς μπορείς να ζήσεις στο όνειρο που μονάχα σε νύχτες το έχεις ονειρευτεί, και πόσο μάλλον για έναν τρόπο ζωής που μονάχα σε χαρτιά, σημειώσεις και ασχέδια γράμματα έχεις αναφέρει. Κάνω άραγε το σωστό? Αυτό είναι το πεπρωμένο μου? Κι αν ναι, τι πρόκειται να ακολουθήσει? Άνθρωποι από κάθε γωνία αυτού του πλανήτη αναζητούν απαντήσεις σε ερωτήματα σαν κι αυτά, και μιλώντας για εμένα ξέρω από πού θα τις λάβω. Σε αυτό το ξεκίνημα, σε αυτή τη νέα αρχή. Εμπρός λοιπόν, για έναν κόσμο καλύτερο. Πρέπει να είμαι καλά. Ωραία. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Χρήστος, είμαι 21 χρονού και μένω σε ένα μικρό χωριό του Ρεθύμνου, στον Πρινέ. Σπουδάζω κιόλας εδώ, μουσικής τεχνολογίας και ακουστικής, δεν παρακολουθώ τόσο. Γενικότερα ασχολούμαι με το θέμα της φωτογραφίας, του βίντεο, τον αθλητισμό και το θέμα της εξέλιξης. Ό,τι αφορά την εξέλιξη, είτε αφορά σωματική είτε ψυχική εξέλιξη. Μου φαίνεται πολύ ασυνηθιστό αυτό, γιατί δεν ήταν κάτι που επιθυμούσα εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και γελάω διότι αυτό το οποίο φανταζόμουν εδώ και καιρό πλέον γίνεται πράξη. Δεν θα μιλήσω τώρα για το πόσο καιρό επιθυμώ να κάνω αυτό το οποίο κάνω τώρα. Για μένα το όνομα του καναλιού έχει ένα ιδιαίτερο νόημα, πιο βαθύ από αυτό που κάποιοι μπορεί να νομίζετε. Σίγουρα δεν λέω εμένα πρωταγωνιστή, γιατί αυτός είναι ο τίτλος του καναλιού. Θα έλεγα το σύνολο, ότι θέλω εσύ να είσαι ο πρωταγωνιστής. Αυτό το οποίο θέλω να περάσω μέσα από αυτό το κανάλι έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι, να βγούμε όλοι καλύτεροι από αυτό. Δεν έχω ούτε χαρτιά σήμερα ούτε τίποτα. Θέλω να μιλήσω λίγο ελεύθερα, θέλω να μην είναι κάτι στημένο. Από μικρός λοιπόν ήθελα να ασχοληθώ με κάτι το οποίο να είναι δικό μου. Ποτέ όμως δεν ήξερα τι, και έψαχνα αυτό το οποίο έλειπε, γιατί πάντα ήθελα να κάνω κάτι το οποίο λείπει. Κάτι το οποίο να μην υπάρχει ακόμα. Θέλω μέσα από όλο αυτό να βγούμε καλύτεροι όσον αφορά το τρόπο σκέψης μας, όσον αφορά τη σωματική μας κατάσταση, όσον αφορά την ψυχολογία μας και όσον αφορά γενικά την νοοτροπία μας. Δημιουργώ λοιπόν κάτι το οποίο και εγώ και αυτός που παρακολουθεί αυτό το περιεχόμενο να βγούμε όλοι καλύτεροι, όλοι κερδισμένοι μέσα από αυτό. Να είμαστε όλοι πρωταγωνιστές. Να μάθω και εγώ πράγματα για τον κόσμο και να μάθει ίσως και ο κόσμος από μένα. Αυτό που θα ήθελα να περάσω είναι ο τρόπος σκέψης μου σε μερικά πράγματα, μερικές απόψεις που ίσως να ωφελούν τον άλλο στην εξέλιξή του ή στο να τον κατευθύνω σε μια πορεία που τον κάνει καλύτερο άνθρωπο. Και σίγουρα θα ήθελα να εκπροσωπούμε με το καιρό μια καλύτερη εκδοχή μας, το οποίο αυτό αποτελεί συνέπεια, πειθαρχία, θάρρος. Με έχει πιάσει ένα νευρικό, διότι δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω αυτό όλο.
τα φώτα, το μικρόφωνο, τη κάμερα. Είναι κάτι που δεν μπορώ να το κατανοήσω, γι' αυτό λίγο κομπλάρω. Ίσως με το καιρό το συνηθίσω. Δεν είμαι ο πρώτος άνθρωπος ο οποίος θα μιλήσει για την αυτοβελτίωση. Δεν είμαι ο πρώτος. Όμως σίγουρα θέλω να το περάσω με έναν τρόπο λίγο πιο διαφορετικό από ό,τι το κάνουν οι υπόλοιποι. Το στυλ αυτό το δικό μου ίσως να υπάρχει σε διαφορετικά βίντεο και ανθρώπων, αλλά θέλω να είναι κάτι το οποίο να είναι ακριβώς στα μέτρα μου, να υπάρχει όλο το σύνολο όπως το θέλω εγώ. Και είναι κάτι το οποίο δεν το έχω δει αρκετά. Το έχω δει σίγουρα, αλλά δεν το έχω δει αρκετά και θα ήθελα πραγματικά να δω πώς είναι να κάνεις κάτι εξ ολοκλήρου δικό σου. Έχω κάνει αρκετές προσπάθειες στο παρελθόν να δημιουργήσω κάτι παρόμοιο, όμως δεν έβρισκα και κίνητρο αλλά και ιδέες. Δεν έβρισκα ιδέες. Πλέον έχω αρκετές, γιατί είναι κάτι το οποίο θέλω να ασχοληθώ. Πλέον έχω σκεφτεί με τι θέλω να ασχοληθώ. Και είναι κάτι που εύχομαι να το καταλάβει και ο υπόλοιπος κόσμος. Σίγουρα αναμένω να ακούσω και γνώμες από άλλους ανθρώπους για όλο αυτό, να μου πούνε όλοι το πώς φαίνεται. Δεν πρόκειται να ζητιανεύω για σχόλια και like. Όταν είσαι σε μια πλατφόρμα σαν το YouTube, εννοείται πως θες και τα views, αλλά το θέμα είναι να το ζητάς για να το κάνει άλλος ή να το κάνει από μόνος του. Εγώ απλά θα το γράφω κάπου, στην περιγραφή, στα σχόλια, αλλά σε βίντεο δεν θέλω να το λέω, με χαλάει λίγο. Ίσως το ζητάω μια στο τόσο, αλλά για αρχή προτιμώ ότι είναι να το κάνει ο άλλος από μόνος του. Τέλος, θα ήθελα να παρακινήσω τον κόσμο να κάνει κάτι το οποίο αγαπά. Πόσο πολύ θες να κάνεις αυτό το οποίο γουστάρεις, για ποιο λόγο και ποια είναι τα κινήτρά σου. Αυτό που κάνεις θα αλλάξει τον κόσμο, θα κάνει καλύτερο τον κόσμο, θα κάνει καλύτερο εσένα, θα κάνει έστω και λίγο αυτόν τον κόσμο καλύτερο, θα κάνει έστω και λίγο αυτό το έργο που θες να κάνεις εσένα, να σε εξελίξει, σε εξελίσσει αυτό το σύνολο ερεθισμάτων, ανθρώπων που έχεις γύρω σου, οι ασχολίες σου, η καθημερινότητά σου, όλα έχουν κάποιο σκοπό που υπάρχουν. Τι είναι αυτό που θες να έχεις εκπληρώσει όταν πλέον θα έχεις κάνει ένα μεγάλο δρόμο στη ζωή σου. Εγώ σίγουρα θα ήθελα να επιτύχω αρκετά και είναι νωρίς να υπάρχουν λόγια. Σίγουρα θα ήθελα να έχω κάτι που θα μείνει. Θα μείνει σε ανθρώπους, θα μείνει σε γενιές, θα μείνει στον κόσμο. Γενικότερα θα ήθελα να προσφέρω κάτι. Ανυπομονώ πάρα πολύ για ό,τι πρόκειται να ακολουθήσει, γιατί υπάρχουν αρκετές ιδέες. Ακόμα τα χέρια μου το κάνω έτσι συνέχεια γιατί είμαι νευρικός. Έχω αρκετές ιδέες. Το θέμα είναι στην υλοποίηση, το πώς θα γίνει όλο αυτό. Και εν τέλει, στο τέλος αυτού του βίντεο θέλω να σκέφτεσαι αυτό. Τι θα έκανες εάν δεν φοβόσουν, τι θα έκανες εάν δεν υπήρχαν γύρω σου να σε κριτικάνουν συνεχώς, και τι θα ήταν αυτό που θα ήθελες να αφήσεις μετά από σένα, στους απογόνους σου ίσως, στον κόσμο, και αν ναι, τι είναι αυτό. Σας αφήνω να προσέχετε, καλή συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μαλάκα, είναι γαμάτο ρε, είναι γαμάτο.